Τα 160 κιλά λοιπόν που είναι πάνω στο log είναι από τα πιο βαριά κιλά που έχουν γίνει ποτέ σε αγώνα. Από τα πιο βαριά κιλά, έτσι. Οπότε χρειαζόμαστε το δυνατό σας. Ναι, στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα. Ένα πολύ δυνατό χειροκρότημα λοιπόν. Ένα χειροκρότημα. Δεν πειράζει. Μπράβο για την προσπάθεια.